Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Επειδή η εργασία είναι χαρά, σύνταξη στα 72. Επειδή τα λεφτά δεν φέρνουν την ευτυχία, μείωση των συντάξεων. Επειδή ζωή χωρίς δουλειά είναι ζωή χωρίς χαρά, ευθανασία στα 75. Το ασφαλιστικό πρέπει να λυθεί και θα λυθεί. Για την Ελλάδα. Για το μέλλον. Νέα Δημοκρατία. Εργασία για πάντα, ευθανασία για όλους.